2 ώρα ξημερώ με τα μάξι με πλέεις εσύ. Μετά το ξενύχτη, το μόνο που έλειπε ήταν το πλήσιμο. Και after πλήσιμο μαξί. Σεφ! Σεφ! Αν δεν καθαρίζει, βάλε κι άλλο ευρώ. Είναι γρήγορος, ναι. Τελικά πολύ καμένοι είμαστε. Έλα, το παίρνει, έλα. Αλλά μαλάκα να δεις τι έκανες. Όπα. Κανένα συντάκι δεν έβαλες να ακούσουμε. Καλό ήθελες. Ο κύριος Ευρωπουλίδης πρέπει να ξαναμπεί. Δεν στεφάνε. Θα βάλω κι άλλο. Στο 2. Με 1 ευρώ πάλι. Έχει κάτι για λεπτικά ή το 1, κάποιο βγάζει και ένα είδο αυτό. Αυτό είναι μάλλον πολύ μικρό που είναι. Σε βάζει εγώ την κάρτα. Πολύ μπήχα. 1 ευρώ πάλι. Από πάνω μου έχει συνοριθεί μαύρη.